Λοιπόν, παιδιά, τώρα να κάψουμε το καρνάβαλο. Αριστερά στην αρχή της πλατείας είναι ο Σύλλογος Γυναικών. Υπάρχει και φαγητό, επειδή είναι της Τυρινής και έχουμε και φτώχεια. Ένα μακαρόνι θα προσφέρουμε και κρασάκι, να είμαστε και μέσα στα πλαίσια. Σάκη, Σάκη, έλα, σπρώχτε λίγο κύριο, μην μας βήσει φωτιά να προλάβουμε να το κάψουμε. Άντε, μπράβο, και του χρόνου να είσαστε καλά. Νικόλα, περιμένουμε! Καρνάβαλος, κατασκευή Γιώρης Διαγούπης και Ελένη. Η κρεμάλα κατασκευή Πάνος Βόβος, πρέπει να τα λέμε και αυτά. Στα Βεκαλικά ο Νίκος ο Αθανασόπουλος, ο φούρναρης. Το φαγητό μας το έφτιαξε η Λίτσα του Γιαννόπουλου από το στέκι. Είναι προσφορά του Κώστα του Μητρόπουλου και το κρασί είναι προσφορά από το Άση το Καψάνι. Από τον Έβριτο. Εντάξει. Αφού ο Τάσης είναι τώρα. Εντάξει. Του Τσοπελάκου. Και η Μητζήθρα είναι προσφορά του Προέδρου του Δημοτικού Συμβουλίου, του Σπύρου, του Αβραμόπουλου. Το Σπύρο, βεβαίως. Στο Σπύρο και στο Δημήτρη και στο Σα. Ένα αυτοκίνητο, παιδιά, εδώ απέναντι στο κτίριο, γιατί μας εμποδίζει. Έχουμε αερόστατα. Έχει φτιάξει ο Αγγελής ο Χορεμιώτης